Καλλιτεχνικό καφενείο. Μια παραγωγή της ΕΡΤ Ζακίνθου με τη θεατρολόγο Πινελόπη Αβούρη. Το τραγούδι αυτό το απλό, το πικρό, το λυπημένο, είναι αφιερωμένο στα παιδιά μας που ταρπάξαν κάποια μαύρη νύχτα οι Σλάβοι, στα παιδιά μας που δεν γίναν ούτε θα γινούνε σκλάβοι. Και σας αρπάξανε μια μαύρη ώρα, πού να είστε τώρα, πού να είστε τώρα. Εσείς που οι μάνες σας να νουρίζανε με παραμύθια, πού να είστε αλήθεια, στα αλήθεια. Εσείς που τρέχετε τώρα ξυπόλυτα γυμνά μονάχα, εσείς που μείνατε χωρίς χαμόγελο, που να είστε τάχα. Εσείς που φύγατε και μαύρα εφόρεσε όλη η χώρα, πού να είστε τώρα, πού να είστε τώρα. Σας περιμένουμε νύχτα και μέρα, παιδιά που μείνατε χωρίς μητέρα, κι η Ελλαδούλα μας η πονεμένη νύχτα και μέρα σας περιμένει. Και το φωνάζουμε πως τα Ελληνόπουλα που αργό πεθαίνουν Έλληνες είναι και Έλληνες μένουν. Αυτό το τραγούδι υπάρχει στο YouTube με την ένδειξη με τον τίτλο Greek Anti-Communist Song, ελληνικό αντικομμουνιστικό τραγούδι, και το βάλαμε για να ξεκινήσουμε τη δεύτερη ώρα του καλλιτεχνικού καφενείου με μια συζήτηση που χωράει μέσα και την αφήγηση και το τραύμα, τις διαφορετικές αφηγήσεις και τα διαφορετικά τραύματα. Γιατί εκείνη την εποχή από τη μια μεριά έχουμε το περίφημο παιδομάζωμα που υποτίθεται ότι κάνανε οι κομμουνιστές, και από την άλλη μεριά έχουμε τις περίφημες επίσης παιδουπόλεις της Φρυδερίκης, που είναι δύο αμφισβητούμενες ιστορίες και οι δυο. Ραϊμόν, δεν μας ακούς? Βεβαίως, είμαι εδώ μαζί. Είσαι εδώ. Τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό, πολύ μεγάλο. Είναι ένα από τα θέματα που όντως πονάει, είναι ένα τραυματικό γεγονός. Αξίζει να πω ότι όταν έκανες ξεναγήσεις στο Πάρκο Εθνικής Συμφιλίωσης, είναι το θέμα που έβλεπα ότι προξενούσε περισσότερες αντιδράσεις. Δηλαδή, έλεγα τα βασικά και μου λέγανε πολλές φορές, πες για τα παιδιά που πουλούσε η Βασίλισσα, ξέρω εγώ. Ή από την άλλη μεριά, πες για τα παιδιά που αρπάζαν οι κομμουνιστές. Είναι ένα θέμα που είναι έντονα τοποθετημένο στη μνήμη και την ταυτότητα των ανθρώπων, με συγκεκριμένο τρόπο, και βλέπει τελείως μονόπλευρα την ιστορική πραγματικότητα. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, να δούμε τι έγινε. Όταν μιλάμε στο αποκορύφωμα του εμφυλίου, δηλαδή αρχές 48,
όταν πλέον είχε γίνει η προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση του Βουνού και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είπε ότι θα προσπαθήσω να φτιάξω μια απελευθερωμένη περιοχή στη Βόρεια Ελλάδα, ένα διαφορετικό, μια κομμουνιστική δημοκρατία, μια λαϊκή δημοκρατία. Τότε λοιπόν πήρε απόφαση το Κομμουνιστικό Κόμμα να πάει να μαζέψει τα παιδιά από τα ορεινά χωριά των περιοχών των οποίων έλεγχε και από τα ημιορεινά, όχι μόνο από τις περιοχές που έλεγχε, αλλά και από τις περιοχές που ήταν ημιελεγχόμενες. Δεν τα κατήχε δηλαδή ούτε ο Εθνικός Στρατός ούτε ο Δημοκρατικός Στρατός. Ταυτόχρονα το ίδιο έκανε και η κυβέρνηση. Δηλαδή την Άνοιξη του 48 έχουμε να κάνουν το ίδιο ακριβώς πράγμα και οι δύο στρατοί. Να μπαίνουν στα χωριά και ειδικά των ημιελεγχόμενων περιοχών που δεν τα έλεγχε κανένα, και να τους λένε τα ίδια πράγματα. Θα πάρουμε τα παιδιά σας για λίγο καιρό μέχρι να νικήσουμε και μετά θα σας τα φέρουμε πάλι πίσω. Θα τα πάρουμε για να τα προστατεύσουμε για τα λοιπά. Και όντως ο Δημοκρατικός Στρατός συγκέντρωσε περίπου 20 με 25.000 παιδιά, τα οποία προωθήθηκαν, καθώς δεν είχε ισχυρά μετώπιση, προωθήθηκαν στις λαϊκές δημοκρατίες, στις κομμουνιστικές χώρες δηλαδή της εποχής τότε, μέσω Αλβανίας, Ιουγκοσλαβίας, πήγανε σε Ουγγαρία, Πολωνία, Τσεχοσλοβακία, Βουλγαρία, Ρουμανία, και ο Εθνικός Στρατός συγκέντρωσε περίπου 17.000 παιδιά, τα οποία, όπως πολύ σωστά είπατε, πήγανε στις παιδοπόλεις της Βασίλισσας, όπως ονομάστηκαν. Και οι δύο αυτές πρακτικές καταδικάστηκαν από την άλλη πλευρά ως παιδομάζωμα. Δηλαδή ότι αναγκαστικά πέραν τα παιδιά και τα πήγαιναν να τα κάνουν γεννήτσα τους. Και οι μεν το λέγαν και οι δε. Τώρα η αλήθεια ποια είναι? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν περιπτώσεις αναγκαστικής εκτόπισης. Τα παιδιά τα πήραν δηλαδή αναγκαστικά, αλλά δεν είναι ο κανόνας. Ας πούμε, στην περιοχή της Χαστοριάς που ήταν σημαντική έρευνα, εγώ τουλάχιστον δεν βρήκα περίπτωση αναγκαστικά που κάποιο παιδί το πήραν με το ζόρι οι κομμουνιστές. Αντίστοιχα, αρκετά παιδιά που μείνανε επειδή η μητέρα τους είπε ότι δεν θέλω να τα δώσω. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις στην Ήπειρο που πιθανόν να έγιναν τέτοια πράγματα. Και από την άλλη μεριά. Από την άλλη μεριά βρήκα πάλι ότι υπήρχε ένα παιδί που κρυβόταν και πήγε ένας χωροφύλακας και το πήρε με το ζόρι του ερωτήσει και το προώθησε στις παιδοπόλεις. Πάντως αυτά είναι οι εξαιρέσεις. Ο κανόνας είναι ότι τα παιδιά τα παίρνανε με τη θέληση των κηδεμόνων τους. Και τα προωθούσαν για να έχουν ένα πιάτο φαΐ και μια σχετική ασφάλεια. Βέβαια υπάρχει και μια στρατιωτική λογική. Ας πούμε, είχε κάνει εντύπωση όταν έκανα την έρευνά μου το πρωτοσέλιδο μιας εφημερίδας των ανταρτών της Εξόρμησης, που έλεγε και τώρα μανάδες που τα παιδιά σας είναι ασφαλή στις λαϊκές δημοκρατίες, μπορείτε να τα δώσετε όλα για τον αγώνα. Καταλαβαίνετε? Οπότε σου λέει, άμα πάρουμε το παιδί σου, είσαι απελευθερωμένη από τις δουλειές από τη φροντίδα του παιδιού και μπορείς να πολεμήσεις, να φροντίσεις τους μαχητές ή να τα δώσεις όλα στην πολεμική προσπάθεια. Υπάρχει λοιπόν και αυτή η διάσταση θεωρητική, και επίσης υπάρχει μια άλλη θεωρητική πτυχή του παιδομαζώματος και των δύο πλευρών, όπου επειδή και οι δύο πλευρές είχαν πολλές λιποταξίες, ήταν πολύ δύσκολο να λιποτακτείς άμα ξέρεις ότι το παιδί σου είναι στο στρατό, είναι στις ανατολικές χώρες ή αντίστοιχες παιδοπόλεις Βασίλισσας. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αυτό που λέω τελικά και σκέφτομαι είναι ότι μέτρο για όλα πρέπει να είναι η ανθρώπινη ζωή. Δηλαδή, τι είναι καλό για την ανθρώπινη ζωή. Και ας αναρωτηθούμε, σώθηκαν παιδιά χάρη στις πρακτικές των δύο πλευρών? Σώθηκαν παιδιά, πράγματι. Γιατί παιδιά τραυματίζονταν από αδέσποτες σφαίρες, πέσανε σε ενάρκες, σκοτώνονταν, ήταν πολύ δύσκολες συνθήκες του εμφυλίου, πείνα, κακουχίες, τραυματισμοί. Τους δόθηκε η δυνατότητα να πάνε σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Οπότε από αυτή την άποψη θεωρώ ότι μια πολιτική πρόνοια των δύο πλευρών που καλώς έγινε. Κατά την άποψή μου δεν ήταν παιδομάζωμα, ήταν παιδοσώσιμο και από τις δύο μεριές. Τώρα ξαναλέω όμως υπήρχαν περιπτώσεις, αλλά ήταν οι εξαιρέσεις. Αλλά είναι αναμφισβήτητα ένα τραυματικό γεγονός. Είναι ένα γεγονός που σημάδεψε τις
δύο πλευρές. Επίσης πάρα πολύ, όταν έκανα τις ξεναγείς στο Πάρκο, ερχόντουσαν μετά και μου λέγανε εμείς είμαστε παιδιά που μεγαλώσαμε στις ανατολικές χώρες και θα έπρεπε να τονίσει περισσότερο ότι όχι μόνο μας δόθηκε ένα πιάτο φαΐ, αλλά σπουδάσαμε, προκόψαμε. Και όντως αυτοί οι άνθρωποι μετά ήρθαν στην Ελλάδα τη δεκαετία του 70, δεκαετία του 80 και επαναπατρίστηκαν. Κάνανε μια δεύτερη ζωή μετά στον τόπο της γέννησής τους. Βέβαια υπάρχουν πολλές ιστορίες για αυτό το πεδομάδο. Είναι τα παιδιά ορεινών χωριών κατά κανόνα. Οπότε όταν πηγαίνανε στις πόλεις, στις οποίες τους φιλοξενούσαν, είτε στις κομμουνιστικές χώρες είτε στις πόλεις εδώ στην Ελλάδα, παθαίναν ένα πολιτιστικό σοκ με αυτά που βλέπαν. Ας πούμε, το πώς άναβε το φως, με το πάτημα του κουμπιού. Τους έκανε φοβερή εντύπωση ο ηλεκτρισμός και το φως, το οποίο ήταν κάτι άγνωστο για τα χωριά, ας πούμε, τα ορεινά χωριά. Και έτσι ήρθαν σε επαφή με έναν άλλο τρόπο ζωής. Αυτό πάντως είναι η άποψή μου κατά κανόνα, ότι ήταν μια πολιτική διάσωση, που και οι δύο πλευρές καλώς έκαναν. Τελικά όσο το σκέφτομαι, μακάρι να παίρναν και περισσότερα παιδιά, με την έννοια ότι σώθηκαν παιδιά. Χωρίστηκαν, θα μου πείτε, οικογένειες, όντως. Είναι ένα δράμα αυτό, το καταλαβαίνω, αλλά προέχει η ποιότητα της ζωής των παιδιών και κυρίως η ίδια η ζωή τους. Επίσης μετά με το μέσο Ερυθρού Σταυρού, ευτυχώς τα περισσότερα παιδιά ξαναβρήκαν τους γονείς τους. Υπήρξε μια κινητοποίηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο, δέχτηκαν και οι κομμουνιστικές χώρες και υπήρχαν επαναπατριστικοί παιδιών ακόμα και αμέσως μετά το 1952, το 1954, περίπου 3-4 παιδιά επιστρέψανε. Βέβαια επιστρέψανε πάλι πίσω στο χωριό, που εκεί τα βλέπανε όλα μετά την εμπειρία της πόλης, μετά την εμπειρία της ζωής της πόλης που ήταν, τα βλέπανε όλα πάρα πολύ εντυπωσιασμένα τα παιδιά. Και δεν θέλανε να μείνουν στο χωριό μετά, είχαν τέτοια προβλήματα. Είναι μεγάλη συζήτηση αυτή, υπάρχει και βιβλιογραφία, υπάρχει και δική για τα παιδιά του προετοιμαζόματος και από τις δύο μεριές, και η Τασούλα Βερδινιώδη έχει γράψει και η Ρίκη που σκότω με τον Ντάνφορντ, μπορεί κανείς να διαβάσει αν θα ενδιαφέρει. Εκείνο που έχω εγώ να σχολιάσω, ότι είναι μια πολύ συγκινητική ιστορία. Φάνηκε και για πρώτη φορά στη φωνή σου ότι είναι μια ιστορία που σε συγκλονίζει και σένα ακόμα, παρόλο που την έχεις δουλέψει και διαβάσει και πει πολλές φορές στον κόσμο. Και επίσης θα ήθελα να ρωτήσω κάτι για αυτό που είπες πριν. Πούλαγε παιδιά η Φρυδερίκη? Προφανώς η ίδια η Φρυδερίκη δεν νομίζω να ασχολήθηκε με κάτι τέτοιο, αλλά ότι υπάρχουν πολλές περιπτώσεις παιδιών που πήγαν στην Αμερική, σε αμερικανικές οικογένειες, και διεφθαρμένοι πάλι των σχετικών μηχανισμών χρηματοδοτήθηκαν, δωροδοκήθηκαν, είναι νομίζω αναμφισβήτητο. Υπάρχουν τις περιπτώσεις. Έχει γράψει ένα σχετικό βιβλίο, πρόσφατα κυκλοφόρησε, η Βαγκόντα, δεν θυμάμαι το πλήρες όνομα της τώρα, μπορεί να το ψάξει όποιος ενδιαφέρεται, που είναι ακριβώς αυτές τις περιπτώσεις. Έχει κάνει μελέτη, τους έχει βρει, έχει επικοινωνήσει μαζί τους. Είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο και δείχνει ακριβώς πώς έψαχναν προφανώς τους πιο αντικομμουνιστές γονείς να τους στείλουν τα παιδιά αυτά για να μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον αυστηρά αντικομμουνιστικό. Όμως σε τελευταία ανάλυση, ξαναλέω, μεγαλώσαν σε μια καλύτερη ζωή αυτά τα παιδιά. Φύγαν από την ανέχεια, την μιζέρια, τον πόλεμο, και σε τελική ανάλυση τους βγήκε σε καλό. Σε τελική ανάλυση. Είναι μια μεγάλη συζήτηση, όμως καταλαβαίνω ότι κάποιος μπορεί να διαφωνεί εδώ. Μάλιστα. Εμείς δεν θα διαφωνήσουμε, ούτε θα συμφωνήσουμε, θα πάμε σε τραγούδι. Ναι. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se
io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno ti diranno che bel fiore, e questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato... Υπέροχη ελευθερία. Να κάνω άλλη μια προβοκατόρικη ερώτηση. Τελικά, είχαν δίκιο οι κομμουνιστές ή είχαν δίκιο οι εθνικόφρονες? Ναι, καταλαβαίνω ότι αυτή είναι μια δίκαιη ερώτηση, αλλά είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση. Προβοκατόρικη είναι, δεν είναι δίκαιη. Καταλαβαίνω ότι είναι στο μυαλό όλων αυτό. Τελικά ποιος είχε δίκιο ή αντίστροφα ποιος φταίει. Αλλά αυτό που θεωρώ εγώ και πιστεύω είναι ότι ο ιστορικός δεν είναι δικαστής. Η ιστορία δεν είναι δικαστήριο να πει ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο. Δεν είναι η δουλειά μας να δώσουμε αυτή την απάντηση. Άσε να το κάνουμε. Πολλοί ιστορικοί το κάνουν αυτό μέσω της δουλειάς τους. Και σε μερικές περιπτώσεις εδώ που τα λέμε είναι και εύκολη απάντηση. Τώρα να το βλέπεις τα εγκλήματα που έκανε ο Χίτλερ και οι Ναζί, είναι εύκολο να πεις ότι φταίει και τι έκανε. Αλλά ο Χίτλερ δεν είναι ο κανόνα. Στις περισσότερες περιπτώσεις τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, πολύ πιο σύνθετα. Και δεν μπορείς εύκολα να πεις ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο. Εκ των υστέρων το πιο εύκολο να πεις ότι όλοι είχαν δίκιο και όλοι είχαν άδικο ταυτόχρονα. Σίγουρα άδικο είχαν οι ηγεσίες τους. Δεν κατάφεραν, οι ηγεσίες των δύο πολιτικών στρατοπέδων, δεν κατάφεραν μετά μια τόσο καταστροφική κατοχή να βρουν έναν τρόπο να συνυπάρξουν μετά την απελευθέρωση. Δεν κατάφεραν να μπορέσουν να αξιοποιήσουν τους θεσμούς, να αξιοποιήσουν τη δημοκρατία για να μπορέσουν να προχωρήσουν μπροστά. Θα μου πείτε ποια δημοκρατία? Όντως είχε καταστραφεί τα πάντα. Η κατοχή ήταν η απόλυτη καταστροφή, έφερε το απόλυτο χάος στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ένα τελείως αποτυχημένο κράτος. Την περίοδο της κατοχής, το κράτος δηλαδή των δοσιλόγων. Και ήταν ένα μεγάλο, υπήρχε φοβερή φτώχεια, ανέχεια και πόλωση ταυτόχρονα. Αυτή την πόλωση δεν κατάφεραν οι ηγεσίες να διαχειριστούν. Όπως συνέβη σε άλλες χώρες, και στην Ιταλία και στο Βέλγιο. Παραλίγο να γινόταν εμφύλιος. Στο Βέλγιο σχεδόν υπάρχουν αντίστοιχα γεγονότα με τα δικά μας Δεκεμβριανά. Αλλά εκεί καταφέρανε, υπήρξαν ηγεσίες, υπήρξαν δυνατότητες ώστε να μην εξωθηθεί στη βία η κοινωνία. Αυτό δεν έγινε στην περίπτωση του ελληνικού εμφυλίου. Κατά τη γνώμη μου η απάντηση λοιπόν είναι μάλλον αυτή, ότι έχουν όλες τις ευθύνες τους και ο ρόλος του ιστορικού δεν είναι να πει ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει τόσο, ώστε να προσπαθεί να κατανοήσει τι έγινε για την εποχή. Εγώ αυτό το προσπάθησα, να μπω στα παπούτσια το μυαλό των ανθρώπων, όσο μπορούσα να μπω στο μυαλό του, να δω πώς βλέπανε την τότε πραγματικότητα. Που τη βλέπαμε με τελείως διαφορετικό τρόπο από ό,τι βλέπουμε εμείς σήμερα. Και εμείς σήμερα λέμε εκ των υστέρων, βέβαια, απαράδεκτος ο Σιάντος, δεν έπρεπε να παρασυρθεί και να κάνει τα Δεκεμβριανά και να επιτεθεί στους αστυνομικούς σταθμούς και να ξεκινήσει τα Δεκεμβριανά. Και πάτησε την πονόφλογα, ξέρω εγώ, του Τσόρτσιλ και των Βρετανών και της κυβέρνησης Παπανδρέου. Και εκ των υστέρων είναι εύκολο να λέμε πόσο λάθος έκανε ο Τάδε και ο Δίνας αυτή την επιλογή του. Όμως αυτός που έκανε την τότε επιλογή δεν ήξερε τι θα συμβεί μετά.
δεν ήξερε. Πρέπει να προσπαθήσουμε να μπούμε στο μυαλό των τότε πρωταγωνιστών, χωρίς να έχοντας μάλλον στο μυαλό μας ότι αυτοί δεν ξέρουν τι θα συμβεί, ενώ εμείς ξέρουμε. Και αυτό είναι μια μεγάλη πρόκληση. Να μπούμε στο μυαλό τους, να κατανοήσουμε τις επιλογές τους, γιατί το κάνανε αυτό. Και αυτό προσπάθησα να κάνω κι εγώ. Νομίζω το κλειδί για την κατανόηση δηλαδή των γεγονότων του εμφυλίου πολέμου είναι τα Δεκεμβριανά. Νομίζω εκεί παίχτηκε το παιχνίδι. Μάλιστα κλείνουμε τώρα τα 80 χρόνια, ξέρετε, από τα Δεκεμβριανά και από την απελευθέρωση. Είναι μια σημαντική επέτειος, μια καλή ευκαιρία αναστοχασμού. Ξέρετε, στο μεταπτυχιακό της δημόσιας ιστορίας συζητάμε τους όρους επικοινωνιακή μνήμη και πολιτισμική μνήμη. Η επικοινωνιακή ή αλλιώς συλλογική μνήμη είναι η μνήμη που έχει μια κοινωνία όταν μέλη της ζουν ακόμα και διηγούνται τις εμπειρίες τους. Η πολιτισμική μνήμη είναι όταν πλέον δεν υπάρχουν άνθρωποι που να έχουν ζήσει αυτά τα γεγονότα. Το μετέχμιο είναι τα 80 έτη. Είμαστε ακριβώς σε αυτό το μετέχμιο σήμερα, όπου η επικοινωνιακή μνήμη γίνεται πολιτισμική μνήμη. Γίνεται μνήμη πλέον που δεν την έχουν βιώσει τα μέλη της ελληνικής κοινωνίας. Μπαίνει δηλαδή, γίνεται αντιληπτή ως μεταμνήμη, αν θέλετε, ως έναν τρόπο, ως μνήμη που δεν την έχουμε βιώσει, αλλά κατανοούμε, ξέρουμε, έχουμε γνώση για το τι έγινε. Ποια γνώση όμως είναι το θέμα? Εδώ είναι η μεγάλη πρόκληση. Η γνώση της δικιάς μας μόνο πλευράς ή προσπαθώντας να κατανοήσουμε και τις δύο? Αυτό είναι το μεγάλο στίχημα που νομίζω, η μεγάλη πρόκληση που τίθεται και από το δικό μου το βιβλίο και από τις ομιλίες που κάνω. Να προσπαθήσουμε να μπούμε στη θέση του άλλου, στη θέση της άλλης πλευράς. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τελικά τι είναι η ιστορία. Τι είναι η ιστορία? Η ιστορία, ναι, και αυτή είναι μια καλή ερώτηση κατά κάποιο τρόπο. Σίγουρα η ιστορία είναι η συζήτηση για το παρελθόν. Δηλαδή, τι έγινε στο παρελθόν. Η ιστορία αφορά καταρχήν το παρελθόν, τα γεγονότα του παρελθόντος. Αλλά το τι έγινε είναι η μία πλευρά της ιστορίας, η μία πτυχή, που είναι πολύ σημαντική, η καταγραφή των γεγονότων. Μάλιστα το 19ο αιώνα έτσι ξεκίνησε η επιστήμη της ιστορίας. Θα σας πούμε τι έγινε. Αποστασιοποιημένα, αντικειμενικά, τις μάχες, τα γεγονότα, πώς ζούσαν οι άνθρωποι παλιά, τι κάνανε οι ηγεσίες βέβαια. Κυρίως η μόδα ήταν οι ηγεσίες. Τον 20ο αιώνα πλέον η ιστορία πήγε στο πώς ζούσαν στην καθημερινότητά τους οι άνθρωποι. Αυτό όμως είναι η μία πτυχή. Ο πρώτος στόχος της επιστήμης της ιστορίας. Ο δεύτερος είναι γιατί έγινε. Γιατί έγινε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, γιατί έγινε ο εμφύλιος, γιατί έγινε ο δεύτερος παγκόσμιος. Οι ιστορικοί δηλαδή προσπαθούν να εξηγήσουν και να απαντήσουν στο ερώτημα το γιατί. Ποιες είναι οι αιτίες πίσω από τα φαινόμενα, τα κοινωνικά φαινόμενα, τα ιστορικά, τα πολιτικά, τα μεγάλα και τα μικρά γεγονότα. Τόσο τα μεγάλα, τα πολεμικά και τα λοιπά, οι αλλαγές κυβέρνησης, όσο και της καθημερινότητας. Υπάρχει όμως και ένα τρίτο επίπεδο της ιστορίας που για μένα αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση από όλες. Που σχετίζεται βέβαια με τα άλλα δύο. Ο ιστορικός ποτέ δεν πρέπει να ξεχνά τα άλλα δύο, το τι έγινε δηλαδή και το γιατί έγινε. Αλλά το τρίτο είναι η μεγάλη πρόκληση. Το πώς νοηματοδοτούσαν την τότε πραγματικότητα οι πρωταγωνιστές του παρελθόντος. Αυτό που είπα πριν, πώς σκέφτονταν ο Σκιάντος και ο Παπανδρέου στις 3 Δεκέμβρη και στις 4 Δεκέμβρη, που είναι οι πιο κρίσιμες μέρες, κατά τη γνώμη μου, της δεκαετίας του 40. Να μπούμε στο μυαλό των απλών αγωνιστών του Ελλάς που δεν θέλαν να δώσουν τα όπλα τους και πιέζανε το Σκιάντο προς την ανοιχτή αναμέτρηση που τελικά βέβαια αποδείχθηκε καταστροφική. Να μπούμε στη θέση ακόμα και των ταγματασφαλιτών που ναι, κάναν τρομερά εγκλήματα. Έχουμε πάρα πολλά τεκμήρια για την τρομοκρατική τους δράση, τη ληστρική τους δράση, τη φρικτή τους δράση. Όμως πώς νοηματοδοτούσαν τον κόσμο? Ήταν όλοι τους εγκληματίες, ήταν όλοι τους απλοί άνθρωποι που θα έπρεπε κανονικά να είναι φυλακοί, ή είναι πιο σύνθετη η πραγματικότητα? Νομίζω αυτό είναι η μεγάλη πρόκληση για κάθε ιστορικό και για κάθε ερευνητή της ιστορίας. Χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με το παρελθόν. Πλέον έχει δημοκρατικοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο η ιστορική έρευνα και λόγω του διαδικτύου και μπορεί οποιοδήποτε πλέον να κάνει έρευνα. Και για μένα αυτή είναι μια μεγάλη πρόκληση. Αντί να προσπαθήσει να δικαιώσει
τους πρωταγωνιστές του τότε, αλλά και συγκεκριμένες ιδεολογίες του σήμερα, να προσπαθήσει να μπει στη θέση των τότε ανθρώπων. Και αφού μπει στη θέση τους και δει τι έγινε τότε, να σκεφτεί πώς το τότε επηρεάζει το σήμερα. Αυτός ο διάλογος δηλαδή του παρόντος, γιατί η ιστορία, όπως είπα και στο πρώτο μέρος της συζήτησής μας, ναι, είναι μια ιστορία που αφορά το παρελθόν, αλλά είναι πάντα μια σύγχρονη ιστορία, είναι μια σύγχρονη αναζήτηση. Πάντα ψάχνουμε να βρούμε στο παρελθόν ζητήματα που συνδέονται με το σήμερα, που δίνουν απαντήσεις σε αγωνίες μας στο παρόν, που συνδέονται με συγκεκριμένα οράματα για το μέλλον μας. Αυτό κάνει. Αυτό είναι η ιστορία. Δεν είναι λοιπόν μόνο μια απλή καταγραφή γεγονότων. Είναι κάτι πολύ, πολύ πιο σύνθετο και ευρύτερο, και πολλές φορές οι ιστορικοί, εκεί είναι κατά τη γνώμη μου εκεί που διαφωνώ, βάζουν την πολιτική ταυτότητα μπροστά από την επιστημονική τους ταυτότητα και προσπαθούν να δικαιώσουν μέσω της έρευνάς τους συγκεκριμένες πολιτικές ιδεολογίες. Εδώ δεν λέω ότι δεν το κάνω και εγώ και όλοι μας, γιατί όλοι μας έχουμε τις πολιτικές μας ιδεολογίες και προτιμήσεις. Λέω ότι πρέπει να προσπαθούμε να μην το κάνουμε. Να προσπαθούμε να βάζουμε πρώτα το αίτημα της κατανόησης του τότε και μετά το αίτημα της δικαιολόγησης της μιας συγκεκριμένης πολιτικής ιδεολογίας και ταυτότητας. Είναι δύσκολο, δεν λέω, αλλά να το προσπαθήσουμε. Το καταφέρνετε? Εντάξει, νομίζω υπάρχουν μελέτες εξαιρετικές, ακόμα και από ανθρώπους που είναι γνωστοί για την πολιτική ταυτότητα. Εξαρτάται, κάποιοι το καταφέρνουν, κάποιοι όχι τόσο καλά, πάντως συμβαίνει. Και όλο αυτό που συζητάμε τώρα συνδέεται με το ζήτημα, το άλλο μεγάλο ζήτημα που πολύ συχνά ανακοινείται στις συζητήσεις, ομιλίες που πηγαίνω, που κάνω, που συζητάμε, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η επαφή με τους ανθρώπους και η συζήτηση με αυτά που τους απασχολούν. Μου λείπει και η δουλειά στο πάρκο, οπότε αυτή η ευκαιρία να ξαναζήσω το κλίμα της ξανάγησης για μένα είναι πάρα πολύ αναζωογονητικό και χρήσιμο. Και ανακοινείται πάρα πολλές φορές αυτό το ζήτημα. Υπάρχει τελικά αντικειμενική ιστορία? Δεν ξέρω αν σας πρόλαβα, αν είναι η επόμενη ερώτησή σας αυτή. Αλλά είναι κάτι που απασχολεί πολύ κόσμο. Τελικά μπορούμε να εμπιστευτούμε τους ιστορικούς? Είναι αντικειμενική ιστορία που γράφουν? Είναι ένα ερώτημα αυτό, δικαιολογημένο. Η απάντηση είναι πανεύκολη. Όχι, δεν υπάρχει αντικειμενική ιστορία. Αυτό να το λήξουμε. Δεν υπάρχει αντικειμενική ιστορία. Ποτέ μια ιστορία δεν μπορεί να είναι 100% αναπαράσταση της πραγματικότητας. Ποτέ μια ιστορία δεν μπορεί να βρει όλα τα αίτια. Ποτέ μια ιστορία δεν μπορεί να βρει τα νοήματα που είχαν οι άνθρωποι στο μυαλό τους. Αυτά τα τρία επίπεδα που σας είπα πριν. Όμως, προσοχή, πρέπει τουλάχιστον να υπάρχει η προσπάθεια για αντικειμενική ιστορία. Η προσπάθεια να μπορέσουμε να βρούμε τι έγινε, να βρούμε τα αίτια και να μπούμε στο μυαλό των ανθρώπων. Η προσπάθεια. Και υπάρχουν διαβαθμίσεις. Υπάρχουν ιστορικές μελέτες που είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα και υπάρχουν ιστορικές μελέτες που είναι αρκετά πιο μακριά από την πραγματικότητα, επειδή φαίνεται ότι η ιδεολογία έχει επιδράσει στον τρόπο έρευνας και ερμηνείας του υλικού και αποδίδει μια συγκεκριμένη εκδοχή μόνο. Εδώ λοιπόν είναι για μένα η μεγάλη πρόκληση. Όσο μπορούμε να πλησιάσουμε την αντικειμενική πραγματικότητα που δεν θα φτάσουμε ποτέ. Το ξέρουμε δεν θα τη φτάσουμε. Αλλά ας προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο κοντά. Και εδώ βέβαια διαφέρει και πάρα πολύ το προϊόν της δουλειάς του επιστήμονα ιστορικού με την δουλειά ενός τοπικού ιστορικού ή κάποιου που γράφει απλά τα απομνημονεύματά του. Σίγουρα μια μαρτυρία δεν μπορεί να είναι κοντά στην αντικειμενική πραγματικότητα όσο είναι μια συστηματική μελέτη που έχει κάποιου που έχει φάει χρόνια από τη ζωή, που έχει διαβάσει πάρα πολλές πηγές, έχει διασταυρώσει πολλές μαρτυρίες, έχει δει πολλά αρχεία. Σίγουρα η δουλειά του επαγγελματία ιστορικού είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα από μια απλή μαρτυρία. Όχι όμως ότι οι μαρτυρίες δεν είναι πολύτιμες γιατί φωτίζουν πτυχές της πραγματικότητας που ο επαγγελματίας ιστορικός μπορεί να γνωρίσει και πρέπει να δουλεύει υπόψη του. Εγώ στη δουλειά μου έχω χρησιμοποιήσει πάνω από 200 συνεντεύξεις, γιατί με ενδιαφέρει το δεκαετία του 40 κυρίως στη Μακεδονία και πάντα εκτιμούσα αυτή την πηγή της ιστορίας, την προφορική ιστορία δηλαδή, γιατί μου φώτισε πτυχές που δεν έβλεπα. Και μην ξεχνάμε ότι η προφορική ιστορία δείχνει και πτυχές της πραγματικότητας
που τα αρχεία δεν μπορούν να δείξουν. Έτσι. Τα αρχεία θα σου δείξουν το κράτος, θα σου δείξουν τι κάνει η ελίτ, δεν θα σου δείξουν τι κάνουν οι αφανείς, αυτοί που δεν ξέρουν γράμματα, αυτοί που δεν ξέρουν, που δεν φαίνονται πουθενά στο πώς δρούνε ή φαίνονται μέσα από τα μάτια των τότε δημοσιογράφων ή τότε κρατικών λειτουργών. Άρα είναι πολύτιμη η μαρτυρία. Δεν λέω ότι δεν είναι, απλά λέω ότι πρέπει να τη βλέπουμε πάντα με ένα κριτικό μάτι, όπως κριτικό μάτι χρειάζεται σε κάθε διάβασμά μας οποιαδήποτε ιστορικής μελέτης. Είναι απαραίτητο να υπάρχει συνεχή κριτική στάση, να αμφισβητούμε, να αμφισβητούμε αυτά που διαβάζουμε. Κανένας δεν είναι αυθεντία, κανένας δεν έχει το μονοπόλιο της γνώσης και της αλήθειας. Το λέω από την πρώτη στιγμή σε όλα τα βιβλία που γράφω. Σίγουρα έχω κάνει λάθη, όλοι κάνουμε λάθη. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην γράψει πράγματα που είναι ανακριβή, που να μην έχει παρασυρθεί από τις πηγές του, που να μην έχει ενδεχομένως επηρεαστεί από τη δικιά του πολιτική δραστηριότητα. Όλοι κάνουμε λάθη. Αλλά αυτό είναι και η γοητεία όμως της ιστορίας, ότι εξελίσσεται, ότι διαβάζονται αυτά που γράφουμε από άλλους ιστορικούς, διαβάζονται και από μη ιστορικούς, από ανθρώπους που τα κρίνουν και τα αξιολογούν γιατί έχουν άλλες προσλήψεις και άλλες πηγές. Και μέσα από τη συζήτηση εξελισσόμαστε. Και φυσικά, και μάλιστα από την πρώτη έκδοση του βιβλίου μου, να σας πω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, έχω κάνει αρκετές διορθώσεις επειδή μου κάνα κριτική που είχαν δίκιο σε κάτι πράγματα. Κάποιες εντυπώσεις ήταν λανθασμένες, κάποιες πληροφορίες ήταν. Και εξελίσσαμε. Όλοι πρέπει να είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε ότι ναι, δεν είμαστε τέλειοι, δεν είμαστε, τι να κάνουμε. Και παρασυρώμαστε και κάνουμε λάθη, γι' αυτό είναι χρήσιμος ο διάλογος και ο επιστημονικός διάλογος, γιατί μπορούμε να σκεφτούμε πού κάνουμε λάθος, πού μπορούμε να διορθωθούμε και πώς μπορούμε να εξελιχθούμε. Όλοι εξελισσόμαστε, κανείς δεν μένει ίδιος, ευτυχώς. Μάλιστα. Να περάσουμε σε τραγούδι και μετά θέλω να ρωτήσω κάτι για τη μαρτυρία. Βεβαίως. Φυλάκιο στα σύνορα ψηλά, με το Τόμιγκαν παρέα στο πλευρό του. Την Ελλάδα ένας φαντάρος μας φυλά και ο νους του ταξιδεύει στο χωριό του. Τη μανούλα του θυμάται τη γριά και η σκέψη του τα βράδια φτερουγίζει στην κοπέλα του που είναι μακριά. Κι ο φαντάρος τις νυχτιές σιγοσφυρίζει. Κορίτσι μου, για σένα πολεμώ, να μη σε δω ποτέ σε χέρια ξένα. Το θάνατο μικρή μου προτιμώ, παρά να χάσω την πατρίδα μου και σένα. Κι αν τώρα μόνος του καθένα ζει, θα έρθω μικρούλα μου κοντά σου πάλι. Να ζήσουμε για πάντοτε μαζί σε μια πατρίδα ευτυχισμένη και μεγάλη. Να ζήσουμε για πάντοτε μαζί σε μια πατρίδα ευτυχισμένη και μεγάλη. Και μεγάλη. Εγώ αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής. Η προσωπική μαρτυρία κάποιου ο οποίος έχει συμμετάσχει σε μια μάχη, παραδείγματος χάρη, δεν είναι αντικειμενική? Είναι με την έννοια ότι θα σου πει αυτά τα οποία έζησε. Αλλά και αυτά τα οποία δεν θα στα πει κιόλα. Θα σου πει αυτά τα οποία θυμάται ότι έγιναν στη μάχη. Και θα σου πει την δικιά του οπτική. Αυτό που λέει ο μεγάλος ιστορικός ο Καρ, το βιβλίο του, ένα βιβλίο που αξίζει να διαβαστεί από όποιον έχει τέτοια ερωτήματα, ότι η ιστορία ότι η ιστορία μοιάζει με τον τρόπο που βλέπουμε ένα βουνό. Ένα βουνό το βλέπεις είναι αλλιώς όταν το βλέπεις, ας πούμε, από κάτω του, αλλιώς θα το βλέπεις 10 χιλιόμετρα μακριά. Αλλιώς θα το βλέπεις από το βορρά, αλλιώς θα το βλέπεις από τον νότο. Αυτός που θα σου πει μια μαρτυρία θα σου πει τη μάχη από τη δικιά του οπτική εκείνη τη στιγμή. Άρα λοιπόν το βουνό υπάρχει όμως, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Υπάρχει το γεγονός, αλλά είναι τελείως διαφορετικές οι οπτικές. Αν θέλεις να πλησιάσεις καλύτερα
αντικειμενική πραγματικότητα, δεν τη φτάσεις, αλλά μπορεί να την πλησιάσεις. Αν θέλεις λοιπόν να την πλησιάσεις, πρέπει να δεις όσο το δυνατόν περισσότερες οπτικές του βουνού. Όσο περισσότερες οπτικές χρησιμοποιήσεις, γι' αυτό λέω ότι ο ιστορικός είναι πιο κοντά, ο συστηματικός, ο ερευνητής είναι πιο κοντά στην αντικειμενική πραγματικότητα. Είναι λοιπόν πιο κοντά γιατί σου παρουσιάζει το βουνό. Σου παρουσιάζει το βουνό από πολλές προοπτικές. Άρα είναι πολύτιμες οι μαρτυρίες και σίγουρα μας ενδιαφέρει η μαρτυρία του κάθε αυτόπτη μάρτυρα. Αλλά είναι η δικιά του άποψη του βουνού, του γεγονότος. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε όσο περισσότερες για να πλησιάσουμε τελικά την αλήθεια. Τώρα ξέρεις τι σκέφτομαι. Αυτό που λένε αυτοί που κάνουν ανακρίσεις για γεγονότα, ότι ποιος ήταν ο δράστης, ήταν ψηλός και ξανθός, λέει ο ένας μάρτυρας, ήταν κοντός και μελαχρινός, λέει ο άλλος, ήταν γυναίκα με γαλάζια μάτια, λέει ένας τρίτος, και κάπου εκεί το χάσαμε. Ναι. Ισχύει να υποθέσω το ίδιο και σε αυτή την περίπτωση? Ναι, σίγουρα, γιατί όντως υπάρχουν αντικρουόμενες πηγές. Έχω πέσει πολλές φορές αντικρουόμενες πηγές στην έρευνά μου. Εκεί τι κάνει ο ιστορικός? Εκεί τι κάνει? Εδώ πέρα ευτυχώς δεν είναι ζήτημα ζωής και θανάτου αν θα πάει άνθρωπος φυλακή ή δεν θα πάει η δουλειά του ιστορικού. Και η ιστορία πολλές φορές έχει χρησιμοποιηθεί και έχει πυροδοτήσει τη βία. Και ας μην λέμε ότι δεν είναι και τόσο αθώα τελικά η ιστορία. Έχει επιπτώσεις στη ζωή και έχει σημασία ότι τη γράφει ο ιστορικός. Πάντως να σας πω τι κάνω εγώ. Όταν σε τρεις περιπτώσεις παραθέτω όλες τις πηγές, και τη μια πλευρά τι λέει και η άλλη πλευρά τι λέει, και λέω δεν μπορώ να βγάλω άκρη σε αυτό το θέμα. Ας πούμε τώρα σκέφτομαι στο μυαλό μου μια πολύ σημαντική στιγμή που βρέθηκα μπροστά στο ποιος ξεκίνησε τη σύγκρουση, μια πολύ σημαντική το 1943. Ενώ ήταν στην αρχή μαζί και οι δεξιοί και οι αριστεροί στην αντίσταση. Είχαν μπει όλοι μαζί στον Ελλάς, στο ΕΑΜ Ελλάς. Κάποια στιγμή αρχίζουν οι διαμάχες. Και στην Καστοριά έγιναν κάποια γεγονότα τα οποία μελέτησα, στο Μελάνθιο κτλ., όπου σκοτώσανε οι αριστεροί τους αξιωματικούς, τους ας το πούμε εθνικιστές, τους δεξιούς ας πούμε έτσι, τους αντικομμουνιστές μάλλον πιο σωστά. Και δεν μπόρεσα να βγάλω άκρη ποιος ξεκίνησε, ποιος φταίει κτλ. Γιατί και οι μεν και οι δε, οι μαρτυρίες που έβλεπα, φωτίζαν τα πράγματα από τη δικιά τους πλευρά. Δεν μπόρεσα να βγάλω άκρη. Πάντως είναι ένα κρίσιμο σημείο αυτό, δεν είναι τυχαίο. Γιατί το πώς διασπάστηκε το αρχικά ενιαίο μέτωπο, θυμάστε, ο Γοργοπόταμος, μετήχαν και ο ΕΔΕΣ και ο Ελλάς. Και μετά σκοτωθήκανε. Είναι μια πολύ σημαντική κρίσιμη στιγμή αυτή που ακόμα είναι ανοιχτή στην ιστορική έρευνα. Δεν νομίζετε ότι όλα τα ερωτήματα έχουν απαντηθεί κιόλας. Πολλά έχουν απαντηθεί. Αλλά η ιστορία είναι μια επιστήμη που εξελίσσεται. Συνεχώς βγαίνουν νέες πηγές, γίνονται συζητήσεις μέσα από τον διάλογο των επιστημόνων, μέσα ακόμα και από τη συμμετοχή του κοινού, των απλών ανθρώπων δηλαδή, που εκδίδουν συνέχεια. Έχουν γραφτεί πάρα πολλές μαρτυρίες, οι οποίες είναι πολύτιμες. Δεν λέω δεν είναι. Έτσι. Λέω ότι ναι, δεν είναι, μπορούν να είναι αντικειμενικές με τίποτα, δεν είναι κοντά στην αντικειμενική πραγματικότητα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικές και χρήσιμες. Οπότε ο τρόπος να είμαστε αντικειμενικοί είναι να μαζέψουμε πολλές διαφορετικές μαρτυρίες και να δούμε πού συμφωνούν. Στην Ξανθιά γυναίκα θα υποθέσω εγώ τώρα με τα γαλάζια μάτια, και πού διαφωνούν, και να ψάξουμε να βρούμε ίσως και το γιατί διαφωνούν εκεί που διαφωνούν. Και να τις δούμε κριτικά όσο δυνατόν περισσότερο. Να δούμε αυτές τις μαρτυρίες κριτικά, δηλαδή γιατί το λέει έτσι και δεν το λέει αλλιώς. Και να το διασταυρώσουμε. Κάποιοι είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα του κάποιους άλλους και φαίνεται αυτό. Κάποιοι λένε συστηματικά ψέματα, ας πούμε. Που μπορεί να μην τα λένε και συνειδητά, να μην τα θυμούνται καλά ή να νομίζουν ότι έγινε έτσι, επειδή το διαβάσαν κάπου, να νομίζουν ότι είναι δικιά τους μνήμη. Συμβαίνουν όλα αυτά. Πάντως, για να επανέλθουμε λίγο αν θέλετε, στη συνάντηση του Σαββάτου και στην παρουσίαση αυτή που θα γίνει και στο περιεχόμενο του βιβλίου μου, αυτό για τον ελληνικό εμφύλιο, το οποίο είναι ταυτόχρονα, είπαμε, συζήτηση και για το παρελθόν και για το παρόν, έτσι, και το τι έγινε, αλλά και το πώς σήμερα αντιλαμβανόμαστε το τι έγινε τότε. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας το πώς θεώρησα, πώς αντιμετώπισα
αυτό αυτή τη δυσκολία του πρώτου χρόνου. Όταν ξεκίνησα τις ξεναγήσεις, σας είπα ότι υπήρχαν πάρα πολλοί, μου λέγανε δεν μας τα λες καλά, είσαι πολύ αριστερός ή είσαι πολύ δεξιός. Δεν γίνεται να είναι όλοι ευχαριστημένοι από μια αφήγηση από τον εφήλιο, ακριβώς γιατί είναι ένα βαθιά τραυματικό και συγκρουσιακό γεγονός. Και επίσης δεν γίνεται να είσαι δεξιός και αριστερός μαζί. Ακριβώς, ναι. Σωστά. Έτσι. Είναι αλλοαποκλειόμενες ταυτότητες. Οπότε προβληματίστηκα πάρα πολύ. Πώς θα μπορέσω να γίνω εγώ χρήσιμος σε ένα τέτοιο ετερόκλητο κοινό, σε ανθρώπους που έχουν από διαφορετικές ιδεολογικές αφετηρίες? Πώς θα μπορέσω να γίνω χρήσιμος σε αυτούς τους ανθρώπους? Έτσι, μην ξεχνάτε, ήμουν εκεί με πλήρωνε το ελληνικό δημόσιο για να κάνω αυτή τη δύσκολη δουλειά. Δεν περίμενα θα ήταν τόσο δύσκολη. Να μιλάω για τον εμφύλιο πόλεμο σε ένα ετερόκλητο κοινό. Και τελικά αυτό το οποίο σκέφτηκα, και αυτό το δείχνω και στο βιβλίο, το καταγράφω έτσι, και με μεγαλύτερη έτσι, ανάλυση. Αυτό, στο βιβλίο επιτέλους έγραψα όλα αυτά τα οποία ήθελα να πω στην ξενάγηση και δεν προλάβαινα. Η ξενάγηση κρατούσε περίπου 2 ώρες, ας πούμε, κάποιες φορές και 3, γιατί κάναμε και βόλτα στο δάσος και τα λοιπά. Στο βιβλίο επιτέλους γράφω όλα όσα ήθελα να πω. Και αυτό το οποίο λοιπόν κατέληξα για να μπορέσω να γίνω χρήσιμος σε αυτούς τους ανθρώπους, σε όλους αυτούς που με ακούγανε, είναι το πόσο σημαντικό είναι να μπορέσουμε να συνυπάρχουμε κρατώντας τις διαφορετικές μας απόψεις. Δηλαδή δεν είναι κακό να διαφωνούμε. Αυτό ίσα-ίσα, αυτό είναι το πλεονέκτημα του να ζει σε μια δημοκρατία. Είναι θετικό να υπάρχουν διαφορετικές μνήμες και διαφορετικές ταυτότητες. Αλλιώς σας θυμίζω το 1984, που αξίζει όποιος δεν το έχει διαβάσει να το διαβάσει, ένα εξαιρετικό βιβλίο του George Orwell, που σου δείχνει ακριβώς τι θα μπορούσε να συμβεί αν υπήρχε μόνο μία μνήμη σε μια κοινωνία. Αν αυτή τη μνήμη την έλεγε το κράτος και σου έλεγε μόνο αυτό συνέβη και τίποτα άλλο. Καμία συζήτηση. Είναι ένα εφιαλτικό σενάριο το να υπάρχει μόνο μία μνήμη. Δεν είναι λοιπόν κακό να διαφωνούμε. Δεν είναι κακό να κυκλοφορούν διαφορετικές μνήμες. Δεν είναι κακό να υπάρχει πλουραλισμός. Το θέμα είναι πώς διαφωνούμε. Εδώ είναι η μεγάλη συζήτηση και η μεγάλη πρόκληση. Δυστυχώς δεν έχουμε μάθει οι περισσότεροι από εμάς να διαφωνούμε με δημιουργικό τρόπο. Οι περισσότεροι και εγώ ακόμα. Πολλές φορές σε διαφωνίες που έχω με φίλους, ακόμα και με τη σύντροφό μου, έτσι μου βγαίνει το συναίσθημα, έτσι θέλω να θυμώνω, θέλω να την πατήσω κάτω. Σε όλους μας συμβαίνει αυτό. Μην μου πείτε ότι δεν θα συμβαίνει και εσάς. Εμένα ποτέ, γιατί είμαι ένας άγγελος. Ακριβώς. Ούτε οι άγγελοι δεν μπορούν να συγκρατήσουν το θυμό τους πολλές φορές τη διαφωνία. Επίσης με πονάει το δεξί μου διαολίσιο κερατάκι αυτή τη στιγμή από αυτό που είπα. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν είναι αναπόφευκτο να υπάρχει συναισθηματική αντίδραση, να βγαίνει ο θυμός, αλλά εδώ είναι μεγάλη πρόκληση. Αντί να θυμώσουμε και να αντιδράσουμε με λέξεις ή πράξεις που πονάνε τον άλλον, δηλαδή να εξελίξουμε τη διαφωνία σε πόλεμο, να ξανασκεφτούμε προσεκτικά το τι θα πούμε και τι θα κάνουμε. Ευτυχώς η δικιά μας κοινωνία δεν είναι μια κοινωνία μαζικής βίας, σωματικής βίας. Όχι ότι δεν υπάρχει. Το διορθώσατε. Όχι ότι δεν υπάρχει, προς Θεού, και βλέπουμε με τις γυναικοκτονίες τι γίνεται και σε πολλά σπίτια δυστυχώς ακόμα πέφτει ξύλο, δυστυχώς, αλλά είναι η εξαίρεση. Μπορεί να πας στην αστυνομία να το καταγγείλεις και να υπάρξουν προβλήματα για αυτό που το κάνει. Σκεφτείτε ότι παλιά οι κοινωνίες ήταν έντονη σωματικής βίας και η βία ήταν παντού. Έπεφτε ξύλο παντού. Στα σχολεία οι καθηγητές και οι δάσκαλοι δεν ήταν τα παιδιά άγρια. Οι γονείς δεν ήταν τα παιδιά, οι άντρες, τις γυναίκες. Τα καφενεία όταν διαφωνούσαν έπεφτε ξύλο. Η δεκαετία του 40 ήταν μια διαφορετική κοινωνία από εμάς. Εντελώς διαφορετική κοινωνία. Και το τονίζω αυτό, ότι είμαστε άλλη χώρα σε σχέση με την Ελλάδα της δεκαετίας του 40. Ήταν μια κοινωνία έντονης βίας. Η ζωή δεν είχε καμία αξία τότε. Σήμερα ευτυχώς δεν έχουμε σε μαζικό βαθμό, ξαναλέω, έτσι, εννοείται ότι υπάρχει ακόμα και δεν υπάρχει αυτή η αμέσως να δείρουμε τον άλλον ή να τον πονέσουμε με πράξεις τον άλλον, διαφωνούμε, αλλά τον πονάμε με λόγια. Και τα λόγια είναι βία.
Τα λόγια είναι μια μορφή βίας. Πονάει ο άλλος με αυτά που λέμε, με τις λέξεις, και στην καθημερινότητά μας και στην πολιτική ακόμα. Βλέπουμε όταν διαφωνούν μεταξύ τους πολιτικοί, κάποιες φορές αρχίζουν τους χαρακτηρισμούς. Είσαι τέτοιος, είσαι προδότης, είσαι απατεώνας, είσαι φασίστας. Υπάρχουν δηλαδή λέξεις που χαρακτηρίζουν και πονάνε. Δηλαδή, εκεί που λέω που η διαφωνία γίνεται πόλεμος. Το θέμα είναι να μην κάνουμε και στην καθημερινή ζωή, αλλά και στη δημόσια ζωή, να μην γίνεται η διαφωνία πόλεμος. Αυτό είναι η μεγάλη πρόκληση. Πώς θα καταφέρουμε να μην κάνουμε διαφωνία πόλεμο? Εγώ αυτό που προτείνω στους επισκέπτες και προτείνω στο βιβλίο είναι να επαναπροσδιορίσουμε τον τρόπο που διαφωνούμε, να ξανασκεφτούμε ότι όταν διαφωνούμε τον άλλον, αυτό αντί να μας οδηγήσει συναισθηματικά σε θυμό και σε φθορά, γιατί κακά τα ψέματα είναι φθορά ο θυμός για όλους μας, είναι να το δούμε σαν ευκαιρία για έρευνα. Να πάμε να ψάξουμε για αυτό που μας λέει ο άλλος, αν έχει δίκιο. Είναι όντως έτσι? Υπάρχει, ξέρετε, οι περισσότεροι έχουν γνώση χωρίς να έχουν γνώμη, χωρίς να έχουν γνώση. Η πρόκληση είναι να αποκτήσουμε γνώση, λοιπόν, να πάμε να δούμε, να απαντήσουμε στον άλλο, δηλαδή όχι με βρισχές και με συναισθήματα, αλλά με επιχειρήματα. Και αυτό είναι μία πτυχή που μπορούμε να κάνουμε. Η έρευνα και τα επιχειρήματα. Το άλλο είναι να προσπαθήσουμε να μπούμε στη θέση του άλλου και να σκεφτούμε, εσύ, μήπως αυτός βλέπει διαφορετικά τα πράγματα από εμάς. Μήπως το συγκεκριμένο ζήτημα έχει δίκιο. Δεν είναι κακό να αλλάξουμε την άποψή μας. Όλοι μας το κάνουμε, μεταξύ. Στη διάρκεια της ζωής μας αλλάζουμε απόψεις. Τις πιο πολλές φορές χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Καλό είναι να είμαστε έτοιμοι να αλλάξουμε άποψη κάθε στιγμή, να εμπλουτίσουμε τον κόσμο, την οπτική, τη δικιά μας, από την οπτική του άλλου. Αυτό που έλεγα με το βουνό, να δούμε το βουνό από πολλές οπτικές γωνίες. Η διαφωνία αυτό μας δίνει αυτή τη δυνατότητα. Αρκεί βέβαια ο άλλος να είναι στη φάση να διαφωνήσει. Έτσι, άμα αρχίζει να μας βρίζει για να μας... προφανώς δεν θα κάτσουμε να συζητήσουμε μαζί του, αλλά άμα βλέπουμε ότι όντως έχει επιχειρήματα και θέλει να συζητήσουμε, να το δούμε σαν μια ευκαιρία να εξελιχτούμε. Ξέρω, δεν είναι ευχάριστο να διαφωνεί κανείς. Οι νευρολόγοι λένε ότι όταν πέφτουμε σε πράγματα που συμφωνούν με τις αντιλήψεις μας, υπάρχει μια περιοχή στον εγκέφαλο, λέει, που ενεργοποιείται και είναι η ίδια περιοχή που είναι με αυτή που ενεργοποιείται όταν κάποιοι παίρνουν ναρκωτικά. Είναι, δηλαδή, να το πω διαφορετικά, είναι βαθιά ευτυχιστικό το να είμαστε με ανθρώπους που συμφωνούμε. Είναι απολαυστικό. Είναι, ναι, δεν λέω, αλλά είναι όμως και χρήσιμο. Μήπως είναι χρήσιμο να βρεθούμε και με ανθρώπους με τους οποίους έχουμε διαφορετικές αντιλήψεις? Και αυτό είναι η πρότασή μου και στο βιβλίο και συνολικά. Να προσπαθούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τη διαφορετική άποψη, τον τρόπο που βλέπουμε τον άλλον, ώστε να είμαστε συνεχώς έτοιμοι να επαναδιαπραγματευτούμε και τη μνήμη μας και την ταυτότητά μας. Γιατί αναπόφευκτα θα υπάρχουν πάντα διαφωνίες και ξαναλέω, αυτό είναι καλό. Δεν λέω να πρέπει να έχουμε όλη την ίδια άποψη. Πάντα οι άνθρωποι θα έχουν διαφορετικά συμφέροντα, θα έχουν διαφορετικές ανάγκες, θα έχουν διαφορετικές επιθυμίες και όλα αυτά θα συνδέονται με διαφορετικές ταυτότητες και μνήμες. Δεν είναι κακό αυτό. Το καλό είναι όλα αυτά να μετουσιώνονται σε υγιεινή, σε διαφωνία που δεν ευθύρει, που δεν σκοτώνει, που δεν πληγώνει. Είναι βέβαια δύσκολο, δεν λέω ότι είναι εύκολο. Ούτε ακόμα και για μένα που τα λέω τώρα αυτά, καταλαβαίνω ότι δεν είναι καθόλου εύκολο να το κάνω. Αλλά λέω τι νομίζω ότι αξίζει να το έχουμε καθένα σαν στόχο τουλάχιστον, έστω να το προσπαθούμε. Ελπίζω να μην κουράσαμε σήμερα. Όχι, δεν κουράσαμε. Θα ήθελα να θυμίσουμε στους ακροατές μας πού, πώς, πότε, το γιατί το είπαμε. Ναι. Γίνεται η παρουσίαση του βιβλίου σας για τον εμφύλιο πόλεμο. Ναι, σωστά. Βέβαια πρέπει να το πούμε αυτό. Είναι το Σάββατο στις 7 στο θέατρο. Στο Νέο Δημοτικό Θέατρο. Στο Νέο Δημοτικό Θέατρο στη Ζάκυνθο, με οργανωτές την Λέσχη Ανάγνωση Κερίου και το Δήμο Ζακύνθου, και είμαι πολύ χαρούμενος που θα σας γνωρίσω, θα τα πούμε από κοντά, θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε για το δύσκολο θέμα αυτό της μνήμης, της δεκαετίας του 40 και το ζήτημα του πώς το παρελθόν μας επηρεάζει σήμερα. Ο τίτλος της ομιλίας αυτό είναι, γιατί αξίζει να μαθαίνουμε ιστορία και πώς ακριβώς η δεκαετία του 40 επιδρά στο παρόν μας.
Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία, νομίζω, για στοχασμό και αναστοχασμό, μια καλή ευκαιρία για να σκεφτούμε τις βεβαιότητες μας, να σκεφτούμε και να συζητήσουμε επιχειρήματα και να διαφωνήσουμε. Σίγουρα θα διαφωνήσουμε, δεν υπάρχει εμβολία. Ωραία. Όσο εσείς θα διαφωνείτε, εγώ θέλω να πω ότι για όποιον τον ενδιαφέρουν αυτά που είπαμε, στους ιστορικούς περίπατους της ΕΡΤ υπάρχουν 2 ωραία ντοκιμαντέρ με θέμα ακριβώς τον εμφύλιο, το οποίο μιλάει ο κύριος Αλβανός και ο Πολυμέρης Βόγλης. Και να ευχαριστήσω. Είναι πολύ εύκολο να το βρει κάποιος. Βάζει στο YouTube ιστορική περίπατη ελληνικός εμφύλιος. Είναι 2 επεισόδια, διατίθενται ελεύθερα. Νομίζω έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά εκεί η ομάδα των ιστορικών περίπατων με αυτά τα 2 επεισόδια και αξίζει να τα παρακολουθήσει κανείς. Για να δει και τα τοπία της περιοχής που είναι εκπληκτικά. Λοιπόν, και κάπου εδώ εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Αλβανό που ήταν μαζί μας σήμερα, να τον ευχαριστήσω για την ακρίβεια, και να πω στην κονσόλα να βάλουμε αγγελάκα και να σας πω καλό σας μεσημέρι και σε εσάς και στον κύριο Ρεϊμόντο Αλβανό. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ελπίζω να ήμασταν κάπως χρήσιμοι σε όσους μας ακούσανε και τα υπόλοιπα από κοντά το Σάββατο. Καλό σας μεσημέρι, καλή συνέχεια. Γεια. σκοτεινά που ησυχά η καρδιά σας κλαίει, ησυχά η καρδιά σας κλαίει, σας ακούω κρυφά.